Από τότε πήρα την απόφαση ότι πρέπει να εμπλακώ, να μπω στο Δημαρχείο για να έχει ο απλός ο κόσμος μια γερή πρόσβαση για να μπορεί να εξυπηρετείται. Δεν είχα καμία εμπλοκή με τα πολιτικά μέχρι το 2017, όταν ο Δήμος Λεμεσού αποφάσισε την γνωστή ανάπλαση της οδού Μισαούλη και Καβάζογλου. Τότε πρωτοστάτησα μαζί με τους υπόλοιπους καταστηματάρχες. Τρέξαμε, παλέψαμε, φέραμε αποτελέσματα. Είδαμε όμως και μια πολύ άσχημη συμπεριφορά απέναντι στους καταστηματάρχες εκ μέρους του Δημαρχείου κλπ. Από τότε πήρα την απόφαση ότι πρέπει να εμπλακώ, να μπω στο Δημαρχείο για να έχει ο απλός ο κόσμος μια γερή πρόσβαση για να μπορεί να εξυπηρετείται. Εκλέγηκα δημοτικός σύμβουλος, πρώτος σε ψήφους στη Λεμεσόν, πρώτος σε όλα τα ψηφοδέλτια του ΕΛΑΜ όσον αφορά δημοτικούς συμβούλους. Και από τότε είμαι στο Δημοτικό Συμβούλιο, παλεύοντας με την αντίθετη άποψη για τον απλό πολίτη. Πολύ ωραία. Άρα, ο στόχος είναι να ανέβω σκαλοπάτι, να μπω στη Βουλή για να συνεχίσω αυτό που έχω αρχίσει στο Δημαρχείο Λεμεσού, να εξυπηρετώ στον περισσότερο πρώτο κόσμο.